Δεν μπορείς να φτάξεις να φέρεις εδώ πέρα. Θα παίρνω από κάτω. Αλλά όπως είναι η καράβλας και το κοπάει ο κόσμος στην καράβλα. Το παρμένει που θα κάνει. Ο αγώνας διοργανώνεται από το κατάρτιστο εξέλιξης. Ευχαριστούμε τους χορηγούς μας. Cactus Sounds, Geeker Living Loud, Δόσεις Sounds, Matrix Sounding, Power Master. Ευχαριστούμε την τεχνική υπηρεσία του Δήμου Λέρου. DB Drag Racing Semi-Final Elimination Rounds. Extreme 3+. Lane 1. Team DB and Leros. Lane 2. Team Constantopoulos Chris. Πάει τα μάξι, πάει τα μάξι, φέτε γερανό. Αυτός έπηκε για καλό επάνω. Έχω ρε μαλάκα, μόνο σου έλεγε. Α, Γιώργο. Μάριε, ρε Μάριε. Μάριε. Έχεις αλλάξει τα ρέσετε. Κατά περίπου το 350. Ρε Μάριε. Και εκεί. Και εκεί το έπιεξε. Κάτσε ρε, όχι, δεν έχει, λες. Δεν ήθελα με Ρε Αντώνη, πού το Competitors stand by. Ready, set, go. 30 seconds. 20 seconds. Γι' αυτό τα βλέπουν εκεί γύρω στο μαλάκα, μαλάκα μου, δεν δύο. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, Άντε, παιδιά, κοίτα εκεί. 1. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. 156 και 2, 156 και 4 και Μάριος με το 0-2 που κέρδισε από το εξάρε. Winner, Team DB and Leros, 156.4 dB.